θέση για τις δραματικές καθυστερήσεις στο έργο κατασκευής του κόμβου Μουρνιών και στον συνδετήριο δρόμο από την αναγνώση του Γογονή μέχρι την έξοδο προς τον ΒΟΑΚ, πήρε ο διευθύνων σύμβουλος του ΑΚΑ Άρης Παπαδογιάννης. Με μία ακόμα παράταση να είναι σε ισχύ και με την αγανάκτηση επαγγελματιών και οδηγών να ξεχυλίζει, ο διευθύνων σύμβουλος του Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης εκτίμησε ότι τον τρέχον μήνα θα μπορέσει όχι να παραδοθεί το έργο, αλλά να καταστεί τουλάχιστον λειτουργικό. Υπάρχει καθυστέρηση. Το γνωρίζουμε αυτό. Σημασία έχει το εξής όμως. Ότι ένα έργο που ήταν χαμένο, ένα έργο που κυριολεκτικά είχε τόση μεγάλη ανάγκη, όχι μόνο η πόλη, αλλά η Δυτική Κρήτη, βρίσκεται στην τελική του φάση. Και με τους υπολογισμούς, εάν ευνοήσει και ο καιρός, αυτό πρέπει να το ομολογήσουμε, θα καταστεί λειτουργικό μέσα στο Φεβρουάριο. Αυτό είναι μια προσπάθεια. Δεν μπορεί κανείς να δεσμευτεί γιατί δεν μπορεί να ελέγξει τον καιρό. Ο Διευθύνων Σύμβουλος του ΑΚΑ απέδωσε τις μεγάλες καθυστερήσεις αφενός στις μελέτες που, όπως αποδείχτηκε, ήταν ξεπερασμένες όταν άρχισε να υλοποιείται το έργο και αφετέρου στα τεχνικά εμπόδια. Οι μελέτες ήταν παλιές. Κατά την εκτέλεση του έργου. Και το τονίζω αυτό, προέκυψαν απρόβλεπτα τα οποία δεν μπορούσε κανείς να υπολογίσει. Δεν υπήρχαν στις μελέτες. Είναι ένα πολύ σύνθετο έργο τεχνικά, γιατί εδώ τα έχουμε ξαναπεί, υπάρχουν δίκτυα του ΟΤΕ, Κοσμοτέ, της Ναυτικής Βάσης, του Δήμου, Ηλεκτροφωτισμού, Οπτικής Ίνας, ΔΕΙΑΧ, ΟΑΚ, ΔΕΗ. Όλα αυτά κατά την εκτέλεση του έργου δημιούργησαν πάρα πολλά προβλήματα. Και τα προβλήματα αυτά με τη σειρά τους δημιουργήσαν αυτές τις καθυστερήσεις. Σύμφωνα με την σύμβαση, η τελική ημερομηνία παράδοσης ήταν η 31η Δεκεμβρίου του 2023. Επαγγελματίες της περιοχής κατήγγειλαν πρόσφατα πως οι εργασίες εκτελούνται με ρυθμούς χελώνας. Αντιλαμβανόμαστε μέσα από τις καθυστερήσεις ότι υπάρχουν οχλήσεις για τις υφιστάμενες επιχειρήσεις. Αυτό είναι γεγονός, αλλά επαναλαμβάνω ότι υπήρχαν τέτοιες απρόβλεπτες καταστάσεις που δεν μπορούσαμε, να το πω έτσι, να τις ξεπεράσουμε με εύκολο τρόπο. Οι κυκλοφοριακές ρυθμίσεις, στις οποίες έχει δοθεί δίμηνη παράταση, ανατρέπουν πλήρως την κίνηση των οχημάτων που εισέρχονται στην πόλη από τον ΒΟΑΚ μέσω Μουρνιών και αντίστοιχα όσων εξέρχονται στο βόρειο δικό άξονα. Το έργο θεωρείται εξαιρετικά κρίσιμο, καθώς αφορά σε μία από τις τρεις βασικές εισόδους της πόλης.